Άσυ, είναι τι μου λέγα. Ποιο θέλεις. Α, εκείνο. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις. Κάπου να σου. Είδες λοιπόν καλά είπα στη γυναίκα μου, δεν ρώτησα τον Κώστα. Με βιολί θα με βγάλει, με αυτό θα με βγάλει. Πες πάντα ένα σπίτι το πόλε έχω βιολί. Έχω μερικά. Σας έπαιρνα κι εγώ όλη μέρα σήμερα το τηλέφωνο, δεν απάντα. Είναι σαν να δουλεύει συνεχώς. Ποιο νούμερο παίρνει? 342 42-9. 429. Αυτό είναι. Μιλάει συνεχώς. Πρέπει να είναι χαρασμένος, δεν θα του πήρατε έτσι. Όχι ρε παιδιά. Από το πρωί. Ίσως. Μιλάμε, δηλαδή από τις 11 η ώρα. Άλλος μου είπε, ποιος μου Από είπε. τις 11 η ώρα. Ναι, αλλά εμείς τηλεφωνούμε. Τώρα από τι από αυτό το νούμερο πήρα. Μπορεί να τηλεφωνείτε, αλλά όταν σας τηλεφωνούν, τώρα που έφευγα εγώ, λέω ας πάρω ένα τηλέφωνο για να υπηρετήσω. Και κάποιος άλλος λέει έπαιρνα. Βγούνεται συνεχώς. Είναι σαν να δουλεύει συνεχώς. Όπως ακριβώς του Σακελαρίου Κώστα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και όλο έχει πλάτη σήμερα. Ίσως είναι από το οτέλ, μπορεί να είναι ότι δεν είναι. Μπορεί να είναι πλάτη. Μπορεί. Είπαμε, άμα βρέξει στη Θεσσαλονίκη, τα πάντα... Άμα βρέξει. Καλά τα κανάλια. Καλά τα τηλέφωνα. Πού να γίνει και πόλεμος. Είμαστε για πουθενά, δεν είμαστε. Είμαστε για το πουθενά. Παίζεις ή θα το κρατάς. Εσύ να πεις. Εσύ όπως με θέλεις. Θες να καθίσεις δηλαδή έτσι λίγο να ζωγραφίσω και ύστερα έτσι να παίξεις. Ή μήπως θέλεις να παίξεις. Τι θέλεις. Όχι παιδί μου, τίποτα. Καλύτερα έτσι να το κάνεις. Έτσι. Δεν νομίζεις, βέβαια. Έτσι θες. Τότε, θέλεις να το κρατήσω έτσι. Ωραία. Το ψαράκι άνοιξε το τότε. Άνοιξε το τότε. Άνοιξε το ψαράκι. Μπράβο έτσι. Τι ωραία που είσαι έτσι. Έτσι. Ωραίος. Εκεί. Εδώ να βλέπω όπως είμαι, έτσι. Ναι. Θυμάσαι αυτή την πόζα, έτσι. Ναι. Μπράβο, ρε Κοσμά. Μπράβο, ρε Κοσμά. Πολύ όμως. Πολύ ωραία. Πολύ όμως. Πολύ όμορφη πόζα. Πολύ όμορφη πόζα είναι αυτή η πόζα. Πολύ όμορφη αυτή εδώ η πόζα. Έτσι νομίζω. Τι αγάπη μου, ναι. Έτσι νομίζω και εγώ. Ωραία είναι.
και ύστερα αν θέλεις, όσο ήθελες παίξει. Βιάζεσαι και είπες δεν να φύγεις. Εγώ δεν θέλω να φύγεις. Γεια σου, Κοσμά. Έτσι λέω, άσε το διάλογο. Μα τώρα θα ψού. Αυτό είναι. Μπορώ να πίνω κανονικά ή κάτι άλλο. Βεβαίως, αλλά μην αλλάξει πόζε. Όχι. Να πίνεις τάσου. Τι θυμάμαι καλά. Στο φέρω βεβαίως. Παραγωγή μου. Άντε, Γεια σου. Έχε το έτσι στο χεράκι σου. Αν και το χέρι ήταν ωραία, τσαπλωμένο. Α, μπράβο. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Εντάξει, ο Καφαντάρης του λέει δεν θα παίζεις σαν το Χάιφετς. Γιατί? Τώρα, δεν κάνει. Α, τι μου πεις. Βέβαια. Μπράβο. Άξιος δάσκαλος, Αυτό ήταν μεγάλο. Μα γι' αυτό έβγαλε το καλάθι. Και δεν είναι μόνο καλάθι, έχει και κάτι άλλο στο παίζουν, το που λατρίζουν το δύο. Και ο δεμερσιστικός του είναι. Μπράβο, ναι. Έχει και κυρίως πάρα πολύ καλούς εκεί στην Γερμανία τώρα, και τους είχε από εδώ. Ό,τι στα κόμματα. Αυτά είναι. Καλά, μη συζητάς τώρα. Όλο το βιολί ο δάσκαλος είναι τώρα. Άντε τώρα. Μη λέμε ότι θέλω. Δεν είσαι κοντά. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Όλο το βιολί. Μπορείς μετά να πας, ξέρω εγώ, και σε κάποιον άλλο να σου πει, ξέρω εγώ, ορισμένα πράγματα στο Brahms κοντσέρτο, στον Beethoven, αλλά ο δάσκαλος είναι αυτός που θα σου μάθει να παίζεις το σωστό βιολί, το ωραίο βιολί. Μετά τα άλλα τα ακούω. Άρα έτσι είναι. Έτσι. Ακριβώς έτσι. Η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή.
Τα άσπρα τα πανιά εδώ να είναι στο πόδι. Όλα. Άστο εσύ. Άστο, αυτό είναι δική μου δουλειά. Ελέγχουμε εμείς την κατάσταση. Την ελέγχουμε. Την ελέγχουμε, μη ανησυχείς. Μη ανησυχείς εσύ. Καθόλου μη ανησυχείς εσύ. Άλλος εδώ ανησυχεί. Θυμάσαι το βράδυ που παίζαμε Άλυρα, Δεκάρικα, εγώ, το Τάσο, και πέθανε το βράδυ. Να σε γάμω. Την άλλη μέρα μου λέει η Καρολίνου, ξέρεις, λέει πέθανε ο Τάσο Παπάς. Της λέω άστα αστεία, λέω σε μένα μου τα λέει, γιατί το βράδυ ήμασταν μαζί. Στο Λούστα πήγαμε τι ώρα, για να 12. Με λες τις 2 πέθανε. Ναι ρε γάμο, το εκείνη ρε τη νύχτα πέθανε. Εκείνη τη νύχτα ρε πέθανε το χρυσό το παιδί. Πραγματικά χρυσό παιδί. Δεν το έπαιρνε. Και μουσικάρα, ωραίο. Και είχε έρωτα με τη μουσική, όχι. Ναι. Πάσα, τον χάσαμε. Αυτό να, τον χάσαμε. Κοσμά. Πολύ γρήγορα. Πολύ. Είχε ακόμα να κάνει. Τι έξω από τα όρια λέει τώρα. Είπαμε, όχι ως εκεί. Δεν ξέρει. Τέλος πάντων. Του κυρίου είναι αυτά τα πράγματα. Ναι. Αλλά άστο λίγο λέγα. Τον παίρνεις από τώρα. Είπαμε, δεν είναι δικά μας. Εσύ, άλλο δουλειές. Άλλο δουλειές. Ωραία. Πολύ ωραία κορμά. Πολύ ωραία κορμά. Πολύ ωραία. Στα βιολάκι μας. Το βιολάκι μας. Το καημενούλι. Ο Θοδωρής τι γίνεται τώρα? Καλά είναι το χρυσό μου το παιδί. Τον ακούω από το τρίτο πρόγραμμα συχνά. Καλά είναι το χρυσό μου το παιδί. Κάνει τώρα μαθήματα με το μαθητήριο του Κόγκανου. Ήρθε από τη Ρωσία και άνοιξε το οδείο στην Αθήνα και έχει αναλάβει το Θόδωρο και τον έχει κάνει. Μπράβο. Γιατί ο Θόδωρος στο οδείο του πάει και διδάσκει. Ωραία. Ναι. Η μικρή τι κάνει που τσαπερνώντα, δηλαδή Στο Κέμπριτζ. Τώρα αυτή πρέπει να είναι μικρή. Μουσικολόγος. Στο Κέμπριτζ. Άριστα. Μπράβο. Βέβαια. Μουσικολόγος. Μουσικολόγος η κερατίνια. Ωραία. Στο Κέμπριτζ. Και έχεις και τον τελευταίο, τον διάλογο. Τον έχω στείλει στον... Εσύ δεν γινότανε. Γιατί είχες 1002 να κάνεις, τον έδωσα στον Καπλανίδη, έτσι να. Μπράβο. Τον έδωσα στον Καπλανίδη, εκεί να. Ναι. Κάτι κάνει όμως και ο μικρός. Μπράβο. Κάτι κάνει. Άκουσε Κώστα. Και μόνο καλοί ακροατές θα γίνουνε, δηλαδή να τους δώσουμε τα εφόδια να καταλαβαίνουν και να χαίρονται τη μουσική, είναι μεγάλο πράγμα. Ωραία αυτό. Πολύ σπουδαίο. Έτσι, αλήθεια έτσι. Μου λέει ο Καβλανίδης, τι μου τον έστειλε σε μένα ρε Λούστα. Πού να πας τίποτα. Πού να πας. Πού να πας, γιατί είναι το σχολείο του, είναι η μάκα του, πρέπει να είναι εδώ κοντά μας. Καταλαβαίνεις τι λέω. Αυτά είναι. Εγώ ήξερα που να τον έστανα στη Νέα Υόρκη. Εκεί έχω δάσκαλο. Εδώ δεν έχω. Δεν έχω.
Όλα είπαμε. Τη ζωή όμως δεν γίνονται ρε Κοσμά. Ναι. Γίνονται ρε γάμος. Γίνονται όλα. Ωραία ησυχή. Ωραία κάθισε αγόρι μου. Πολύ όμορφα κάθισε. Πολύ ωραία κάθισε. Ωραία. Μπράβο Κοσμά. Αφού σε νέη στάση αυτή. Είσαι ωραίος. Αυτό είναι το σπουδαιότερο. Είσαι ωραίος. Είσαι ωραίος. Τώρα κατάλαβα το να είσαι επαγγελματία οδηματόρο είναι δύσκολη δουλειά. Δεν είναι εύκολη δουλειά. Καθόλου. Αυτές οι καημένες που κάνονται ώρες ολόκληρες. Όλοι. Όχι δεν είναι. Πολύ δύσκολο. Δεν είναι αυτό ώρες μόνο. Δεν είναι μόνο αυτό ώρες. Είναι και άλλα πράγματα στη μέση. Πολλά πράγματα. Πολλά πράγματα. Το ώρες είναι ό,τι λιγότερο. Το ώρες είναι ένα από τα δύσκολα. Το ώρες δεν είναι τίποτα. Δεν είναι δύσκολο. Το ώρες όχι. Δύσκολο είναι άλλο πράγμα. Παγιδική πας καλοκαίρι. Πώς δεν πάω. Πού έχεις έκθεση. Δεν έχω έτσι. Πού. Το Πασίδι πάω. Στο Ποσίδης. Ναι, εκεί. Το Πασίδι έχω τον δικό σου εκεί τον πιανίστα. Ποιο το Βακαρέλη. Το Βακαρέλη. Τώρα προχτές ήμουν στο Παρίσι. Μαζί ήμασταν. Ναι. Ναι, Στο Παρίσι ήσασταν μαζί. Ναι. Αυτό ήταν μαθητής μου στη Μουσική Νοματίου. Ναι. Ήταν από τα λίγα παιδιά που παίξαμε Κρόιτσερ σονάτα. Σοβαρέ. Στο τέλος, ναι. Ήταν αυτός, ένας, Ναι. ο Κοτούλας ο καημένος, δύο, η Ξυφιλίδου η Μαρία και η Μαρία η Εστεριάδου. Κανένας άλλο. Χιλιάδες μαθητές είχαμε Μουσική Νοματίου, αλλά Ναι. Κρόιτσερ Και καλό έτσι ρε παιδί. Γιάννης πολύ, πολύ καλό παιδί. Καλός, σοβαρός, τίμιος, εργατικός, Έτσι. υπεύθυνος. Υπεύθυνο. Είχαμε κάνει και πολλά ρεστά μαζί και στα Δημήτρια, αλλά δεν θυμάσαι ρε ίσως. Πώς δεν τα θυμάμαι. Τι δεν τα θυμάμαι, εδώ όπως ζω. Δεν ζω στην Αμερική. Έφυγα από την Αμερική. Κανονικά δεν έπρεπε να φύγεις. Μπράβο, το στόμα μου το πήρες. Λάθος ήταν. Έγκλημα, όχι λάθος. Και εγώ μετά ήμουν σαν το σκύλο. Εγώ είχα 3 ωραίες ευκαιρίες, όχι μία. Δεν κάνουμε εμείς για εδώ, δεν κάνουμε για εδώ. Γιατί και τις 3 φορές έφτασα να ψάχνω το σπίτι του, ξέρεις. Εδώ. Είναι δυνατόν εδώ. Εδώ δεν είναι. Τέλος πάντων. Έλληνες είμαστε όμως. Αυτό μας έφαγε. Αυτό μας έφαγε. Το ότι είμαστε Έλληνες. Να, αυτό είναι. Μας έφαγε αυτό, Κοσμά μου, από αρχής. Και τώρα δεν γίνεται τίποτα. Και τώρα δεν γίνεται, όχι αργά είναι. Τώρα φυσικά. Είναι λίγο αργά. Τώρα το όνειρό μου ξέρεις ποιο είναι. Ναι, Κοσμά. Όταν βγω συνταξίουχος, Ναι. 6 μήνες να πάω να την αράζω στη Φλόριντα, στο Fort Lauderdale, σε ένα διαμερισματάκι φάτσα στον ωκεανό, Κατάλαβα τι λες. να βγάζω το χειμώνα εκεί και να έρχομαι το καλοκαίρι εδώ. Άμα το καταφέρω αυτό,
Και βέβαια θα το καταφέρεις. Θα πει ότι είμαι ο πιο τυχερός άνθρωπος του κόσμου. Τίποτα άλλο. Και βέβαια να παίρνω και τα τηλεφωνήματα του γιού μου, να μαθαίνω πού έπαιξε, πώς έπαιξε. Χρυσό μου το λέει. Τα παίρνω από το γιο μου. Μπράβο κόσμο. Πατέρας. Αυτό είναι. Αυτό είναι ρε Κώστα. Άλλο δεν είναι τίποτα. Προχτές του λέει ήρθε ο Καφαντάρης από τη Γερμανία στον Ναύπλιο, ειδικός για να τον ακούσει. Ειδικός για να τον ακούσει. Και του λέει, θυμάσαι που μου τον έφερνες κάτι καλοκαίρι για μένα σαραβαλάκι αυτοκίνητο που ήρθα. Ναι. Ορίστε. Έλα Χρυσή που έκανες λάθος. Φίλε, το Γιάννη θέλα. το Γιάννη. Ο Γιάννης λέει ο ναυλικός. Λέω εντάξει, θα το πούμε τώρα. Λέω άμα έρθει ο Γιάννης, ναι. Θα πάω ο Γιάννης θα καμηθεί λόγο. Μα τώρα με το Γιάννη θα παίζω με μωρέ. Λοιπόν και μου λέει ο Καφαντάρης, λέει, Ναι, παιδιά. τον έπαιρνα κάθε Σαββατοκύριακο. Μα τι ίδια είναι πάλι. Λοιπόν. Και τον κατέβαζα στην Αθήνα μέσα στο καλοκαίρι στη ζέστα. Ναι. Και είχαμε τα σάντουιτς μες στο αυτοκίνητο, στο κακόλι. Ναι. Και μου λέει ο Καφαντάρης, εγώ μόλις είχα εγχειριστεί, είχα κάνει τα 4 παλιπάσια στο γονίδι. Και μου λέει ο Καφαντάρης, αμάρα παιδάκι μου, λέει σε μου πάμε, πώς γίνεται. Λέω, μην έχει φάση, εγώ θέλω να μου το κάνεις βιολιστή, και από εκεί και πέρα μην έχει φάση. Και μου λέει, λάθος κάνετε, προσέξτε λίγο, είναι δοτική λεγόμενη. Άσου λοιπόν τώρα. Μου λέει, να σου πω την αλήθεια, εγώ για το γιο μου θα το πω. Αυτό το πράγμα που κάνεις. Και τον κατεβάζεις. Κάθε Σαββατοκύριακο, μες στην κάψα, στο καλοκαίρι, εγώ για το παιδί μου δεν θα το έκανα. Και δεν νομίζω ότι θα το έκανα. Άφησε το ανοιχτό για να μπορέσει να μπλοκάρει το νούμερο. Δεν φταίνε καμιά φορά, το κάνουν τα νούμερα. Αλλά άμα τα αφήσεις ανοιχτό θα μπορέσει να πιάσει. Ναι, το άφησε το. Πού μου λες έτσι για το Καφαντάρη, κοίτα να δεις. Πού το έμαθα αυτός ο παιδί. Κοίταξε, αυτός Κώστα άρχισε πολύ μεγάλος. Και είχε τρομακτικές δυσκολίες. Γιατί? Δεν είχε καλό χέρι, πολύ καλός μουσικός, αλλά βιολιστής ας πούμε. Ναι, το ξέρω, είναι άλλο πράγμα. Ναι, άλλο. Και αφιέρωσε τη ζωή του πηγαίνοντας, παρακολουθώντας μαθήματα όλους. Και ψάχνοντας και κάνοντας και δείχνοντας και ράνοντας και έφτασε στο σημείο, φίλε μου, πήγε, παντού πήγαινε. Πήγαινε Τσεχοσλοβακία, πήγαινε Ρωσία, πήγαινε παντού. Είναι και ταλέντο, Σώμα. Ταλέντο της διδασκαλίας, μεγάλο. Μεγάλο. Κοίτα να δεις. Μεγάλο, τώρα σου λέω εγώ, είμαι της δουλειάς, έκανα και εγώ αυτή τη δουλειά, αλλά τρίχε. Ξέρω. Όχι, πώς, γιατί έκανες ωραία. Κοίταξε, ενώ διδάσκουμε τα ίδια πράγματα, σένσικ πράγμα κλπ. Ο τρόπος που τα διδάσκει ο Στέλιος είναι τελείως διαφορετικός. Δηλαδή είναι μεγάλη υπόθεση. Άκουμε το σου λέω. Και άμα λες εσύ. Άμα λες εσύ. Δηλαδή ο Καβάκος αν πήγαινε σε οποιοδήποτε άλλο τέτοιο βιβλίο δεν θα έπαιζε ούτε στον νόμο τον άπερα. Εγώ στο λέω. Το ξέρεις. Σε πιστεύω τι.
σιγά σιγά. Σιγά σιγά όλα γίνονται. Μπράβο. Έτσι σε θέλω. Σιγά σου. Θα το κάνω. Σιγά σιγά. Τι να κάνω. Υπομονή. Όλα υπομονή. Κάναμε πλέον μια πολύ ωραία συναυλία στο Ναύπιο. Ναι. Στο φεστιβάλ. Ναι. Για πες μου. Και για τέτοια επιτυχία. Ναι. Ο προχτές με παίρνει ένας από εκεί υπεύθυνος εκεί. Ναι. Και λέει, γεια σας και πάλι, τι κάνετε. Λέει το Σεπτέμβρη στην Ελπίδαυρο να κάνουμε ενάτη συμφωνία. Με την κρατική ορκήστρα Θεσσαλονίκης, με εσάς. Γιατί όχι. Λέω, εντάξει. Είναι, λέει, ένα συνέδριο όλων των δημάρχων των Βαλκανίων. Και είναι μεγάλο γεγονός, μεγάλη σημασία. Θα φέρουμε, λέει, την χοροδία Αλεξάνδρ Νιεύσκη της Μόσχας. Μάλιστα. Λέω, άμα φέρεις και τέτοια χοροδία, σου κάνω. Βέβαια. Άρα, παιδί μας, άρα πράγματα θα κάνουμε. Ναι. Σκέψου. Δημόσια στο Νιεύσκη. Λάρα. Μπράβο. Τον άφλιο αυτά. Ναι. Άκου τον άφλιο. Ναι. Κοστά, αφήσεις έξω τη μύτη. Λάρα, παιδί μου, τι θες κάνει. Και μετά Δεν κουράζεσαι έτσι, έτσι. Δεν κουράζεσαι εδώ. λίγα. Καλά. Και τώρα. Τώρα είπαμε. Ναι. Το χρέος σου προς την πατρίδα. Ναι. Έτσι. Ναι. Άμπρα. Έτσι. Είπαμε. Το άτιμο το χρέος. Μας κρατάει όμως αυτό το χρέος. Αχ. Και όλη αψή που μας κρατάς και σε κρατούμε. Κάτσε. Ναι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Κοσμά. Πολύ ωραία, αγόρι μου. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Συγχρονή. Μπράβο, εκεί είσαι. Συγχρονή. Συγχρονία έτσι λέγεται. Συγχρονή. Πολύ ωραία. Συγχρονία. Κοσμά μου. Έτσι μωράκι μου. Έτσι κοσμά. Μπράβο,
αρέσει ρε παιδί μου αυτό το πράγμα. Πολύ μ' αρέσει ρε Κοσμά. Πολύ μ' αρέσει το κερατάρι. Τι θα κάνει ο Χρέμι του Χριστιανού, το τρελό ρε. Πολύ έχω μπλέξει, δεν ξέρεις Κοσμά. Θέλω μου λέει εκείνο μπράβο, να σε μίσχο του λέω δεν γίνεται αυτό. Το θέλω μου λέει. Λέω τι λέει πρέπει σε όλο αυτό. Τι μου λέει ο τρέφος. Να του πω όχι ρε Κοσμά, Δεν γίνεται. Θα με φάει. Θα με δαγκάσει. Δεν θα με αφήσει να κοιμάμαι. Όχι, δεν θα με αφήσει να κοιμηθώ. Όχι τον κεράτα. Όχι τον αλήτη. Όχι το τρελό τον αλήτη. Όχι τον αλήτη. Θα με αφήσει να κοιμάμαι. Μιλά. Τέλεια ανισορροπία που το Κοσμά. Τέλεια. Τέλεια ανισορροπία. Τελεία το παραδιάρτη. Τι να με φάει. Να με φάει που με έφυγε. Τέλος. Μιλάμε. Μεγάλη τρέλα. Ωραία Κοσμά μου. Ωραία πας. Πολύ όμορφα κάθεσαι. Πολύ ωραία κάθεσαι. Πολύ ωραία. Μπράβο Κοσμά, δηλαδή. Κάθεσαι ωραία. Τόσο πολύ που έτσι είσαι θέλω. Ωραία. Θα ετοιμάσει το κόκκινο και άλλη δουλειά. Όχι λέω, μιλάω με τον αυτό με μιλάω. Έχω και με μένα τώρα εγώ που λες. Το δικό μου χάλι. Μιλάω και καμιά φορά εγώ με μένα ξέρεις. Όχι. Βέβαια, το δικό μου χάλι. Το άλλο το χάλι. Βέβαια. Βεβαίως. Βεβαίως. Όλοι, Όλοι. Όλοι, Grazie, Cosmà. Mas. Λοιπόν, τα ωραία πράγματα. Για όλους είναι ωραία πράγματα, έτσι. Για όλο τον κόσμο.
Έτσι μετρούσε τις πάψεις στην ορχήστρα. Ναι. Βέβαια. Αν είχαμε πάψει πολλές. Ωραία ήταν. Τις μετρούσες. Μετρούσα τις πάσεις. Ωραία ήταν. Μπακαλάκι. Δεν μοιάζουν, κύριε. Μπράβο. Μπράβο. Δεν με βιάζεις. Κοσμά. Λεβίνη. Πού να μου ξεφύγει εμένα ο Κοσμάς. Είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν, Ο Κοσμάς που. Είναι όμως παιδιά έτσι, ρε παιδί μου. Πολύ μ' αρέσει έτσι, δεν ξέρεις, έτσι, να δουλεύουμε έτσι. Αχ, είναι όσοι όμως το καταλαβαίνουμε, ρε παιδιά. Αχ, κρίμα. Γι' αυτό ο κόσμος δεν πάει καλά, ρε παιδιά. Γι' αυτό αγοράζω μια μοτοσυκλέτα. Μπράβο, ναι, μπράβο, μπράβο. Μα τι Παναγία, τι θες βρε βλάκα. Τι θες. Για πες μας, τι να την κάνεις. Τι θες βρε ζώων, τι θες. Κώστα, αυτό που κάνεις το είδος της ζωγραφικής τώρα, πώς λέγεται. Εξπρεσιονισμός. Όχι το εξπρεσιονισμός, λέγεται. Νεορεαλισμός. Νεορεαλισμός λέγεται. Νεορεαλισμός με εξπρεσιονιστικές ετάσεις. Και το δουλεύεις απευθείας επάνω στο αυτό, Απευθείας που λένε όλοι μου την τρέλα. Όλοι μου όμως. Όχι τη μισή. Γιατί αν του βάλεις τη μισή,
Δεν έκανες τίποτα. Έτσι. Ναι. Άμπρα. Η μισή είναι άχρηστη. Εδώ όλοι τη θέλει. Είναι. Εκεί. Εκεί. Ωραία. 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 Εκεί. Εκεί. Ωραία. Εκεί. Ωραία. Εκεί. Εκεί. Ωραία. Εκεί. Αχ, Παναγίτσα. Και με ζήτω έτσι. Ωραία πάμε. Ήμουν εκεί. Ακριβώς, δηλαδή ήμουν εκεί τώρα. Στο σημείο εκείνο ήμουν, Κοσμά. Εκεί ήμουν. Εκεί ήμουν. Εκεί. Όπως είσαι. Όπως είσαι. Μη κουνιέσαι. Πολύ ωραίος είσαι. Αυτό είναι. Το χώρο της δικιάς μας τέχνης. Ναι, αγόρι μου. Ποιος έχεις? Της δικής μου εννοείς. Όχι. Ποιο? Από καλλιτέχνες, μουσικούς. Μάλιστα. Έχω την Δοσίου, την Τάνη. Ναι. Έχω
Μπακαλακό. Τώρα στριμίδι έχουμε. Το αστριμίδι. Και το θυμί. Το θυμί. Έχουμε. Τι άλλο έχουμε. Έχουμε. Έχουμε δηλαδή. Ωραία, Έχουμε. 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 Στενίδης, βέβαια. Έτοιμος είναι ο Στενίδης. Στον Κοσμά λέμε. Τι όμορφα έκατσε. Πολύ μου άρεσε έτσι όπως έκατσε. Σε βόλεψε. Α, να ζήσεις δηλαδή. Δηλαδή. Να ζήσεις. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Πάρα να σκουπιστείς. Πάρα. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Περίμενε τώρα, θα παίξεις και μετά εσύ θα το δεις. Γιατί το έχω γυρίσει ανάποδα ένα λεπτό. Μπράβο. Εδώ είμαστε. Αν μου έλεγες θα είχα φέρει το... Δεν πειράζει. Όχι, το ίδιο. Εμείς με πρότειναν, λοιπόν, έδωσε ρεσιτάλ στην Νέα Υόρκη το 29 με ένα βιολί που το πήρε 5 δεκάρες. Ξέρεις τι έκανε ο Κράης. Α, μπράβο, αυτό έκανε. Το ξέρεις. Είχε δουλέσει. Αφού έπαιξε, μπράβο, Ναι, ναι. το βάζει κάτω, το πατάει μία. Ναι. Έγιναν και ας πω γιατί έγινε αυτό. Διότι όλοι του λέγανε ότι επειδή έχει όμορο όργανο, από τώρα παίζει καλά. Αν δεν είναι βλάκα αυτό το ωραίο το όργανο. Αν δεν είναι, αν ήταν αυτό, θα το κάνανε όλοι. Ακριβώς. Βοηθάει. Αλλά Πέραν βάσεις που λένε, δεν αμφιβολίες. κοίταξε να δεις. Μεταξύ πια Βοηθάει. βιολιών, ας πούμε, αυτά, η διαφορά για τον και έναν μεγάλο βιολιστή είναι ελάχιστη. Τώρα τι δουλειά έχει. Η ομορφιά είναι για τον ίδιο που του αρέσει και λέει εγώ το βιολί. Εσύ τώρα Βιάννη γιατί λες αυτό το βιολές. Ναι. Έτσι δεν είναι. Να δω είναι ονειδό. Όχι, είστε. Δεν βλέπω. Και να θες να δεις ανάποδα είναι. Ανάποδα. Έλα να το δεις ανάποδα. Έλα το δεις. Δες το ανάποδα. Δεν το έχεις ανάποδα, εγώ το πετάω. Έτσι, καλή ζωική, δηλαδή ανάποδα με τέτοια όλα στα βέβαια. Ο Μόραλης. Καλή ζωική λέει ανάποδα βέβαια. Τώρα πια δεν κάνω, ξέρεις, σε το ρίξεις, κατευθείαν την καρδιά. Κατευθείαν την καρδιά που λένε. Και τη δική σου και την καρδιά ζωγραφική, γιατί και αυτή είναι η καρδιά. Αναφορά δηλαδή έχει. Καταλαβαίνεις,
Είναι έργο που θα του πούνε εκείνοι οι οποίοι ξέρουν από ζωολογική. Δεν θα πούνε ότι να ο Γαλιλαίος επειδή έχει τιμή. Θα πούνε είναι του Γαλιλαίου καρδιά. Αυτό έχει. Θα το δεις και ίσα και θα δούμε τι έχεις να μου πεις. Αλλά εκείνο που με ενδιαφέρει είναι να κάνω έργο. Καταλαβαίνεις. Τώρα θα το γυρίσω σε ένα λεπτό. Σε ένα λεπτό. Ίσα με που έκανε και το πετσετάκι εκείνο να πάω. Ναι. Και το αναλόγιο που είναι εκεί επίσης. Ναι. Διπλό. Ναι. Και εδώ και εκεί. Πραγματικά αυτό θα πει ταλέντο. Το ωραίο είναι ότι παρόλα όσα αυτά που είπες προηγουμένως, οποιοσδήποτε το δει θα πει είναι ο Γαλιλαίος. Εδώ είναι το ωραίο. Ενώ είπαμε ότι δεν μας ενδιαφέρει, δεν μας κάνει, δεν μας γίνει, δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά αμέσως δεν είπα δεν μας ενδιαφέρει. Είναι ο Γαλιλαίος. Είναι ο Γαλιλαίος, αυτό είναι. Αυτό είναι. Θα πει είναι ο Γαλιλαίος. Έτσι. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Ταλέντο. Όλα είναι. Η τέχνη, ύστερα από ένα ορισμένο σημείο πλέον είναι μέσον. Δηλαδή, είτε με πινέλο, είτε με βιολί, είτε με πιάνο, είτε με φωνή. Αυτά πλέον είναι μέσα. Είμαστε ενώδεις. Για να γίνει η μεγάλη τέχνη. Για να βγει το ταλέντο στην για να βγει εκείνο που είσαι. Μπράβο. Που καίει. Ακριβώς έτσι. Καταλαβαίνεις. Άμα καίει, αυτό είναι. Όμως όταν ακούς ένα μεγάλο βιολιστή, ξεχνάς ότι παίζει βιολί. Ακούς άλλα πράγματα, ακούς τη μουσική, ακούς την τέχνη, ακούς το. Ένα μεγάλο πιανίστα, το ίδιο. Δεν τους παίρνεις πια. Λες, μεγάλη υπόθεση. Ταξιδεύεις. Αυτό είναι. Τώρα τι να το κάνω εδώ, μέσα σε λίγα λεπτά έγινε αυτό το πράγμα με 15 πινελιές κλπ. Να πάρω έναν οποιοδήποτε, που να ξέρει, ζωγράφο. Καλό ζωγράφο. Δεν μπορεί έτσι. Ναι, Κώστα, αυτό είναι το σου λέω. Αυτό είναι που σου λέω, βλέπω τον εαυτό μου εγώ τώρα και λέω ότι ήδη από το ανάποδο που το είδα, σου είπα, έγινε πολύ ωραίος, τα είπα. Δείξτε το, τυχαία, σε όποιον θες, θα σου πει ο Γαλιλαίος. Δεν υπάρχει περίπτωση.